Σήμερα θα λύσουμε την εξής άσκηση. Να συμπληρωθεί ο πίνακας που βλέπουμε στον πίνακα. Έχουμε 3 ορθογώνια παραλληλόγραμμα, για τα οποία μας δίδεται το μήκος και το πλάτος του καθενός και θέλει να βρούμε την περίμετρο και το εμβαδό του καθενός. Από τη θεωρία θα μας χρειαστούν οι δύο τύποι. Όταν έχουμε ένα ορθογώνιο α, β, γ, δ, για να βρούμε την περίμετρο προσθέτουμε τις 4 πλευρές του. Όπως ξέρουμε, οι απέναντι πλευρές του ορθογωνίου είναι ίσες. Α είναι εκείνη η πλευρά και η απέναντι είναι α. Β είναι αυτή η πλευρά, β είναι και η απέναντι. Συνεπώς η περίμετρος του ορθογωνίου ισούται με 2α συν 2β. Και το εμβαδό του ορθογωνίου δίνεται από αυτόν τον τύπο, δηλαδή το γινόμενο των διαστάσεων. Πάμε στο πρώτο ορθογώνιο, το α, β, γ, δ. Α, β, γ, δ. Περίμετρος. Όπως είδαμε εκεί, ο πρώτος τύπος μας λέει 2 φορές αυτή την πλευρά συν 2 φορές αυτή την πλευρά. 2 επί 3 ρίζα 2 συν 2 φορές την άλλη πλευρά. Κάνουμε πράξεις. 2, 3, 6 ρίζα 2 συν 2 επί 2, 4 ρίζα 2. Βγάζουμε κοινό παράγοντα το ρίζα 2 και έχουμε 6 συν 4 επί ρίζα 2. 4 και 6 κάνει 10. Ρίζα 2. Αυτή είναι η περίμετρος του ορθογωνίου α, β, γ, δ. 10 ρίζα 2. Πάμε να βρούμε το εμβαδό. Εμβαδό. Ίσο, ο τύπος μας λέει να πολλαπλασιάσουμε τις διαστάσεις του ορθογωνίου. Δηλαδή 3 ρίζα 2 επί 2 ρίζα 2. Ίσο. 3 επί 2, 6. Ρίζα 2 στο τετράγωνο. 6 επί. Το τετράγωνο με τη ρίζα φεύγει και μας δίνει 2. 6 φορές το 2 κάνει 12. Αυτό λοιπόν είναι το εμβαδό του πρώτου ορθογωνίου. Με τον ίδιο τρόπο θα βρούμε την περίμετρο και το εμβαδό και των δύο άλλων ορθογωνίων. 2. Έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα. Περίμετρος. Οι διαστάσεις του είναι 5 ρίζα 2 και ρίζα 2. Άρα έχουμε 2 φορές το 5 ρίζα 2 συν 2 φορές το ρίζα 2. Ίσο. 2 ή 5, 10 ρίζα 2 συν 2 ρίζα 2. Βγάζουμε κοινό παράγοντα το ρίζα 2. Οπότε έχουμε 12 ρίζα 2. Αυτή είναι η περίμετρος του δεύτερου ορθογωνίου. 12 επί ρίζα 2. Να βρούμε το εμβαδό του. Εμβαδό. Σύμφωνα με το δεύτερο τύπο, έχουμε το γινόμενο των δύο διαστάσεων. 5 ρίζα 2 επί ρίζα 2. 5 επί ρίζα 2 στο τετράγωνο. Το τετράγωνο και η ρίζα φεύγει και έχουμε 5 επί 2. Ίσο με 10. Το εμβαδό λοιπόν του δεύτερου ορθογωνίου είναι 10. Πάμε να βρούμε την περίμετρο και το εμβαδό του τρίτου ορθογωνίου. Κάπα, λάμδα, μη, νη. Περίμετρος.
Σύμφωνα με τον πρώτο τύπο, έχουμε 2 φορές το 2 ρίζα 2, συν 2 φορές το 3 ρίζα 2. Ίσο. 2, 2, 4 ρίζα 2. Συν 2 ή 3, 6 ρίζα 2. Βάζουμε εκείνο παράγοντα το ρίζα 2 και έχουμε 10 επί ρίζα 2. Η περίμετρος λοιπόν του ορθογωνίου K λάμδα μη νη είναι 10 επί ρίζα 2. Ας βρούμε και το εμβαδό του. Σύμφωνα με το δεύτερο τύπο, έχουμε το 2 ρίζα 2 επί το 3 ρίζα 2. Ίσο 2 επί 3, 6 επί ρίζα 2 στο τετράγωνο. 6 επί το τετράγωνο και η ρίζα φεύγουν και μένει 2, 2, 6, 12. Το εμβαδό λοιπόν του τρίτου ορθογωνιού είναι 12. Έτσι συμπληρώσαμε τον πίνακα που μας ζητούσε η άσκηση.